Το Γραφείο Εξαγωγών του Achaia Values του Επιμελητηρίου Αχαΐας, στην μόλις 9μηνη παρουσία του, βραβεύτηκε με μπροντζέ διάκριση στην κατηγορία Top Export Assistance Company των Greek Export Awards 2015. Με αφορμή αυτό θα σας παρουσιάσουμε τι ακριβώς είναι το Achaia Values. Θα ξεκινήσουμε όμως πρώτα από το πώς προέκυψε η ανάγκη να δημιουργηθεί το γραφείο. Η αλήθεια είναι ότι σε μια εποχή όπου η ελληνική αγορά συρρυκνώνεται, η ανάγκη για εξωστρέφεια μεγάλωσε και σκοπό έχει πια τη βιωσιμότητα της ελληνικής επιχείρησης. Κάτω από άλλες συνθήκες θα έλεγα ότι αν παρέμεναν οι ελληνικές εταιρείες στο ελληνικό γίγνεσθε, όπως ξέρουμε και βλέπουμε όλοι, υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Απ' την άλλη, ξέρουμε και το εξαιρετικά δύσκολο περιβάλλον στο οποίο επιχειρεί σήμερα ο Έλληνας επιχειρηματίας και πώς προκύπτει, έτσι από εκεί προκύπτει η ανάγκη για εξωστρέφεια. Από την άλλη, η ελληνική εξαγωγική επιχείρηση θα έπρεπε να έχει αποκτήσει, να έχει ένα σημείο αναφοράς. Ένα σημείο αναφοράς το οποίο στον τόπο μας δεν υπάρχει και φυσικά αυτό το σημείο αναφοράς θα έπρεπε να είναι σε θέση να δώσει λύσεις, να δώσει κατευθύνσεις και απαντήσεις στα θέματα των εξαγωγών που αφορούν τις τοπικές επιχειρήσεις. Γραφεία εξαγωγών υπάρχουν κάποια ανά την Ελλάδα, κυρίως στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, τα οποία προσφέρουν τις υπηρεσίες τους κυρίως επιπληρωμή. Εδώ στον τόπο μας δεν είχαμε κάτι αντίστοιχο, που σημαίνει υπήρχε ένα κενό, μια ανάγκη. Αυτό το κενό και αυτή την ανάγκη ήρθε με δέσμευση της παρούσης διοίκησης να υλοποιήσει αυτό το πράγμα, έτσι ώστε να έχουν οι τοπικές επιχειρήσεις ένα σημείο αναφοράς για να μπορούν να απευθύνονται σε όλα τα θέματα που άπτονται της εξωστρέφειας. Να πούμε δε ότι αυτό αποτελεί μία από τις πολλές καλές πρακτικές που το Επιμελητήριο δρά και έχει στην ατζέντα του και πάνω απ' όλα ότι είναι δυστυχώς το μοναδικό γραφείο εξαγωγών επιμελητηρίου στη χώρα. Και φυσικά αποτελεί και αν θέλετε και την ξεκάθαρη προστιθέμενης αξίας δωρεάν παροχής υπηρεσίας το Επιμελητηρίο προς τα μέλη του. Στόχος του γραφείου είναι να συνεχίσουμε με σχέδιο και συνέπεια τη διεθνοποίηση των τοπικών προϊόντων, με σταθερά βήματα να γνωστοποιήσουμε τη διατροφική υπεροχή των τοπικών μας προϊόντων στις διεθνείς αγορές και συνάμα με το μεγάλωμα του γραφείου να προχωρήσουμε σε τμηματοποίηση των δράσεών μας με γεωγραφικούς ή ακόμα και προϊόντικους όρους. Το Achaia Values είναι το γραφείο εξαγωγών της αναπτυξιακής του Επιμελητηρίου Αχαΐας και είναι ο φορέας εκείνος ο οποίος συνδέει τις τοπικές επιχειρήσεις και τα προϊόντα που παράγουν στις διεθνείς αγορές. Σκοπός μας είναι να αποτελούμε τον αποτελεσματικό συνδετικό κρίκο αυτών των επιχειρήσεων και τα προϊόντα τους στο διεθνές γίγνεσθε. Θέλουμε και εκεί στοχεύουμε να έχουν μια διαρκή και συνεπή παρουσία στις αγορές του εξωτερικού και σε ό,τι αφορά τα κριτήρια επιλογής των επιχειρήσεων θα έλεγα ναι, εν μέρει είναι αυστηρά και κυρίως αυτή η αυστηρότητα έχει να κάνει με κατά την άποψή μου κυριότερη παράμετρο που αφορά τις εξαγωγές και αυτή είναι η συνέπεια. Να σημειώσουμε επίσης ότι αυτή τη στιγμή το χαρτοφυλάκιο του Achaia Values αποτελείται από 24 εταιρείες, τοπικές επιχειρήσεις, οι οποίες αριθμούν 20 διαφορετικές προϊόντικες ομάδες. Η πρόσφατη διάκριση του Achaia Values στα Greek Exports Awards αποτελεί μια δικαίωση της διοίκησης του Επιμελητηρίου
για την επιμονή της στη δημιουργία αυτού του γραφείου. Αποτελεί από την άλλη μια επιβράβευση των προσπαθειών μας και το ότι καταδεικνύεται ότι κάτι τελικά κάνουμε καλά, αλλά και από την άλλη είναι και μια μεγάλη ευθύνη απέναντι στο έργο το οποίο έχουμε αναλάβει.